Αυτό είναι ένα Mosaic Podcast. Μία σειρά podcast του Mosaic Culture and Creativity που αναδεικνύει την καινοτομία και τη δημιουργικότητα. Μα τι είναι επιτέλους αυτή η pop κουλτούρα? Ένα podcast του Mosaic Culture and Creativity. Επιμέλεια παρουσίαση Γιάννης Παπαδημητρόπουλος. Επεισόδιο 3. Υποδιαιρέσεις της pop κουλτούρας. Καλώς ορίσατε στο τρίτο επεισόδιο του podcast «Μα τι είναι επιτέλους αυτή η pop κουλτούρα» του Mosaic Culture and Creativity. Μέσα από αυτή τη σειρά εκπομπών προσπαθούμε να απαντήσουμε σε αυτό το ερώτημα και ταυτόχρονα να γνωρίσουμε λίγη από την ορολογία, την ιστορία και την σύγχρονη εξέλιξη της pop κουλτούρας. Σήμερα θα γνωρίσουμε και θα ξεχωρίσουμε τους όρους φανταστική κουλτούρα, κουλτούρα geek και κουλτούρα nerd που εντάσσονται στην pop κουλτούρα αποτελώντας υποσύνολά της. Είμαι ο Γιάννης Παπαδημητρόπουλος και πάμε να δούμε μαζί τι είναι επιτέλους αυτή η pop κουλτούρα. Η pop κουλτούρα είναι μια αρκετά γενική έννοια που περιλαμβάνει πολλές μορφές πολιτιστικής παραγωγής και υποκατηγορίες πολιτιστικών προϊόντων και υπηρεσιών. Θα ήταν λοιπόν ενδιαφέρον να προσδιορίσουμε τις υποκατηγορίες της pop κουλτούρας που αντιπροσωπεύονται περισσότερο στο οικοσύστημα που έχει δημιουργηθεί τόσο διεθνώς όσο και στην Ελλάδα και στο οποίο θα αναφερθούμε εκτενώς σε επόμενα επεισόδια του podcast μας. Την φανταστική κουλτούρα, fantasy culture, και την κουλτούρα geek, κουλτούρα nerd, geek culture, nerd culture. Πέρα από την ακαδημαϊκή σημασία των μελετώμενων όρων, υπάρχει μια διαφοροποίηση μεταξύ των ατόμων που κινούνται στο χώρο, δημιουργών, εργαζομένων σε εμπορικές επιχειρήσεις και μελών των fandoms και του γενικότερου μη σχετικού κοινού, όσον αφορά τη χρήση των όρων pop culture, fantasy culture, geek, nerd culture στην καθομιλουμένη. Ο όρος fantasy culture, όταν χρησιμοποιείται σε συζήτηση, σημαίνει συνήθως πονήματα φανταστικής λογοτεχνίας και πιο συγκεκριμένα της ηρωικής φαντασίας, της εφηβικής φαντασίας, young adult fiction ή του τρόμου, λογοτεχνικά βιβλία, ταινίες, κόμιξ, έργα τέχνης, χειροτεχνήματα και άλλα αυτών των συγκεκριμένων ειδών. Αντίθετα, οι όροι pop culture και geek culture χρησιμοποιούνται για να δηλώσουν τη γενικότερη κουλτούρα του χώρου και την κατανάλωση πολιτιστικών προϊόντων που δεν ανήκουν αποκλειστικά σε συγκεκριμένα είδη μυθοπλασίας, αλλά γενικά διακατέχονται από στοιχεία φανταστικού και υπερφυσικού. Αυτό είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα παρατήρηση, γιατί είναι αντίθετο με τις έννοιες όπως αυτές έχουν αναπτυχθεί θεωρητικά και θα αναφέρουμε. Φανταστική κουλτούρα, fantasy culture. Οι φιλολογικές αναφορές στη φαντασία και τη φανταστική λογοτεχνία ως είδη αφήγησης ξεφεύγουν σημαντικά από το σκοπό του παρόντος podcast. Στο πλαίσιο της συζήτησής μας θα αναγνωρίσουμε τη φαντασία και τη φανταστική λογοτεχνία ως το πρώτο ουσιαστικά είδος, genre, της ανθρώπινης λογοτεχνικής παραγωγής και άρα ένα από τα πρώτα είδη ανθρώπινης πολιτιστικής παραγωγής γενικότερα, στο οποίο ανήκουν μερικά από τα χρονικά προγενέστερα πολιτιστικά αγαθά που παρήχθησαν από το ανθρώπινο είδος μετά ή και πριν την εφεύρεση της γραφής. Η φαντασία και το φανταστικό γενικότερα ως λογοτεχνική μορφή, όπως και όλες οι άλλες λογοτεχνικές μορφές, πηγάζουν από την πρωταρχική τέχνη της αφήγησης, storytelling. Το βασικότερα στοιχεία της φανταστικής λογοτεχνίας ως είδος είναι ότι εμπεριέχει το παράξενο, strange, και το υπερφυσικό, supernatural. Με τον όρο φανταστική λογοτεχνία δεν αναφερόμαστε εδώ αυστηρά και μόνο στα γραπτά έργα του είδους, αλλά σε κάθε μορφή πολιτιστικού αγαθού που κατέχει τα παραπάνω χαρακτηριστικά, παράγεται από παραγωγούς πολιτιστικών αγαθών και καταναλώνεται από το καταναλωτικό κοινό. Η φανταστική κουλτούρα, όπως κάθε είδος και υποσύνολο μιας γενικότερης έννοιας της κουλτούρας, είτε αυτή είναι λόγια, υψηλή είτε pop, είναι μια συνολική δομή που θέτει τις μορφές και πρακτικές των κειμένων, κάθε μορφής, όχι μόνο γραπτής, που αποδίδονται με το φιλολογικό όρο texts, στο κέντρο ενός γενικότερου πλαισίου κοινωνικών διεργασιών. Το πλαίσιο αυτό περιλαμβάνει όχι μόνο την παραγωγή και κατανάλωση των πολιτιστικών αγαθών, αλλά και τις συμπεριφορές και στάσεις των παραγωγών των πολιτιστικών αγαθών και του κοινού, τις ιδεολογικές συζητήσεις που δημιουργούνται και περιστρέφονται γύρω από τα πολιτιστικά αγαθά και το νόημα και την τοποθέτηση της φαντασίας εντός του οικονομικού συστήματος. Έχοντας κατά νου όλα όσα έχουν ήδη υποθεί για τη φανταστική κουλτούρα, αλλά και γενικότερα για την pop κουλτούρα ως δομές, θα μπορούσαμε να δώσουμε ένα νέο σύνθετο ορισμό της φανταστικής κουλτούρας ως εξής. Φανταστική κουλτούρα είναι μια συνολική δομή που θέτει ένα σύνολο πολιτιστικών αγαθών όπως λογοτεχνία, κινηματογράφος και κινούμενη εικόνα, τηλεόραση, ραδιόφωνο, εικαστικές τέχνες και σχέδιο, ψηφιακές εφαρμογές, μουσική, μόδα, χορός,
κατασκευές και χειροτεχνίες, με κοινές τους αναφορές στο περίεργο, strange και το υπερφυσικό, supernatural, στο κέντρο ενός γενικότερου πλαισίου που περιλαμβάνει την παραγωγή και κατανάλωση των πολιτιστικών αυτών αγαθών, τις συμπεριφορές των παραγωγών και των καταναλωτών των αγαθών, τις ιδεολογικές συζητήσεις που δημιουργούνται και περιστρέφονται γύρω από αυτά και την οικονομική διάσταση όλων αυτών των σχέσεων. Η φανταστική κουλτούρα ως υποσύνολο της pop κουλτούρας, όπως και η κουλτούρα geek και η κουλτούρα nerd που θα εξετάσουμε στη συνέχεια, έχουν ως βασικό στοιχείο τους τα fandoms, τις κοινότητες οπαδών συγκεκριμένων συνόλων διανοητικής ιδιοκτησίας, franchises, που καταναλώνουν τα πολιτιστικά αγαθά που παράγουν η επίσημη παραγωγή τους. Αυτοί δηλαδή που αντιπροσωπεύουν τους νόμιμους κατόχους της συγκεκριμένης διανοητικής ιδιοκτησίας, IP holders, αλλά ταυτόχρονα και οι ίδιοι επιχειρούν να παράξουν ανεπίσημα πολιτιστικά αγαθά βασισμένα σε αυτές, fan art και fan fiction. Ο όρος fandom μπορεί να αποδοθεί στα ελληνικά με μια πληθώρα πιθανών μεταφράσεων, όπως κοινότητα οπαδών, κοινότητα φίλων και κοινότητα θαυμαστών. Στις κοινότητες αυτές οπαδών μπορούμε να εντοπίσουμε το χαρακτηριστικό της ιδιοκουλτούρας του Αμερικανού κοινωνιολόγου G.A. Fine. Κατά τον Fine, η ιδιοκουλτούρα είναι η κουλτούρα που αναπτύσσεται όταν ομάδες, όχι ιδιαίτερα πολυπληθείς, συνεχίζουν να βρίσκονται σε μια αλληλεπίδραση γύρω από ένα αντικείμενο κοινωνικής σημασίας. Ο Fine παρατηρεί ότι με την πάροδο του χρόνου τα μέλη αυτών των ομάδων μοιράζονται κοινές εμπειρίες, διαμορφώνουν δικούς τους κανόνες συμπεριφοράς που ισχύουν για την ομάδα, επινοούν ένα κοινό γλωσσικό κώδικα που περιλαμβάνει από συνθήματα και τυποποιημένες φράσεις μέχρι εξειδικευμένες ορολογίες, νοηματοδοτούν τη ζωή τους με κάποια υλικά αντικείμενα ασήμαντα για το σύνολο της κοινωνίας, αλλά μεγάλης σπουδαιότητας και αξίας για τα ίδια τα άτομα, συγκροτούν συμβολικά πρότυπα, διαπλάθουν προσωπικές σχέσεις και πρέγματα σχέσεων, επιλέγουν ηγετικές μορφές και ανακηρύσσουν δικούς τους μικρούς ήρωες. Οι ιδιοκουλτούρες αποτελούν νοηματικά οικοδομήματα στο δημόσιο και κυρίως στον ιδιωτικό χώρο, όπου το άτομο αποτραβιέται για ασφάλεια, συμπαράσταση, διασκέδαση, πνευματικότητα και άλλα, όπως εξηγεί. Τα χαρακτηριστικά αυτά της ιδιοκουλτούρας, όπως παρατίθενται, περιγράφουν σε σχεδόν απόλυτο βαθμό τις πρακτικές των μελών των fandoms και είναι ασφαλές να υποθεί ότι τα fandoms εμπίπτουν μέσα στο πεδίο των ιδιοκουλτούρων του Αμερικανού μελετητή. Κουλτούρα geek culture και κουλτούρα nerd culture. Η κουλτούρα geek, κουλτούρα nerd, στη βάση της μπορεί να θεωρηθεί ως ένα υποσύνολο της φανταστικής κουλτούρας, κατά τον ίδιο τρόπο που η φανταστική κουλτούρα μπορεί να θεωρηθεί ένα υποσύνολο της γενικότερης pop κουλτούρας. Οι δύο όροι που τη χαρακτηρίζουν, οι όροι geek και nerd, είναι διεθνείς, χρησιμοποιούμενοι καταρχάς στην αγγλική γλώσσα, έχοντας όμως κάνει την εμφάνισή τους και στην καθομιλουμένη άλλων γλωσσών όπως της ελληνικής. Οι όροι δεν είναι απολύτως ταυτόσιμοι, αλλά έχει επικρατήσει να χρησιμοποιούνται σχεδόν πάντα μαζί, ως συμπληρωματικοί ή και εναλλακτικοί ο ένας του άλλου. Ο όρος geek προέρχεται από τη μεσαιωνική γερμανική λέξη Gek, που σήμαινε χαζός, και έχει εμφανιστεί σε μια σειρά έργων μεσαιωνικής και ύστερης λογοτεχνίας, μεταξύ αυτών και τη 12η νύχτα του William Shakespeare, για να περιγράψει το γελοτοποιό της αυλής ενός άρχοντα ή τον αποκαλούμενο τρελό του χωριού. Ο όρος nerd έχει διφορούμενη ετυμολογία και πιθανόν να είναι μια κατασκευασμένη λογοτεχνική λέξη, καθώς απαντάται πρώτη φορά τη δεκαετία του 1950 σε παιδικά βιβλία, ως ένα είδος κακόβουλου ξωτικού. Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τη λέξη καλικάτζαρος, ενώ μια άλλη ερμηνεία θέλει να έχει εισαχθεί από το γνωστό συγγραφέα επιστημονικής φαντασίας Philip K. Dick, που αρχικά τον είχε καταγράψει ως nerd. Έχοντας ήδη επισημάνει ότι οι όροι geek και nerd δεν είναι ταυτόσιμοι, μπορούμε να επιχειρήσουμε να τους ορίσουμε ως εξής. Ο όρος geek περιγράφει έναν οπαδό θαυμαστή μιας συγκεκριμένης θεματολογίας ή ενός συγκεκριμένου πεδίου ενασχόλησης, που είναι προσανατολισμένο στη συλλογή, συγκεντρώνοντας συνεχώς μικροπληροφορίες, trivia και ενθύμια, memorabilia, που σχετίζονται με το πεδίο ενδιαφέροντός του, και διατηρώντας μια αιμονή με την απόκτηση νεωτέρων, πιο εντυπωσιακών και πιο μοντέρνων αντικειμένων και πληροφοριών που έχει να προσφέρει το πεδίο αυτό. Ο όρος nerd περιγράφει έναν φιλομαθή διανοούμενο, θαυμαστή μιας συγκεκριμένης θεματολογίας ή ενός συγκεκριμένου πεδίου ενασχόλησης, που είναι προσανατολισμένο στην επίτευξη στόχων και επικεντρώνει τις προσπάθειές του στην απόκτηση θεωρητικής γνώσης και πρακτικών ικανοτήτων, αντί για μικροπληροφορίες, τρίβια και ενθύμια, memorabilia. Συγκρίνοντας τους δύο ορισμούς, μπορούμε να εντοπίσουμε την πρωταρχική διαφορά ανάμεσα στις έννοιες, καθώς παρατηρούμε ότι ο προσδιοριζόμενος ως geek αναλώνει τις προσπάθειές του στη συλλογή πληροφοριών και αντικειμένων σχετικά με το πεδίο ενασχόλησής του, ενώ ο προσδιοριζόμενος ως nerd επικεντρώνεται στην απόκτηση γνώσεων που μπορούν να εφαρμοστούν στην πράξη.
ώστε να βελτιώσει την απόδοσή του στο αντικείμενο ενασχόλησής του. Από αυτό μπορεί να προκύψει ως συμπέρασμα ότι ο προσδιοριζόμενος ως geek είναι απλά θαυμαστής του εκάστοτε πεδίου ενδιαφέροντός του, ενώ ο προσδιοριζόμενος ως nerd είναι κατ' ουσίαν ασχολούμενος με το πεδίο του. Μέσα στο πεδίο της κουλτούρας geek, κουλτούρας nerd, μπορούμε να αναγνωρίσουμε τη θεωρητική έννοια του media fandom που προτάθηκε από τον μελετητή Jenkins. Ο Jenkins προτείνει ότι κάθε καταναλωτής πολιτιστικών αγαθών μπορεί να είναι οπαδός και να ακολουθεί τις εξελίξεις σε περισσότερα του ενός σύνολα πνευματικής ιδιοκτησίας, franchises, ακόμη και σε περισσότερα του ενός είδη πολιτιστικής παραγωγής ταυτόχρονα. Όπως επί παραδείγματι, αμερικανικές και βρετανικές δραματικές σειρές, ταινίες του Hollywood, κόμιξ, ιαπωνικά κινούμενα σχέδια, επιστημονική φαντασία, φάνταζι και μυστήριο. Μαζεύοντας πληροφορίες και ενθύμια από όλα τα αγαπημένα του είδη, χωρίς περιορισμούς πέραν των οικονομικών του, ενώ ενθαρρύνεται να παρέμβει στα πολιτιστικά αγαθά που ακολουθεί και να τα οικειοποιηθεί. Αυτό το γνώρισμα υπάρχει σε μεγάλο βαθμό στους geeks και στους nerds, που παραδοσιακά έχουν πολλαπλά πεδία ενδιαφέροντος στα οποία προσπαθούν να ενημερώνονται και να συλλέγουν πληροφορίες και αντικείμενα ή να αποκτούν πρακτικές γνώσεις και δεξιότητες επί αυτών, δηλαδή ακριβώς να παρεμβαίνουν σε αυτά και να τα οικειοποιούνται. Έχοντας κατά νου όλα όσα έχουν ήδη υποθεί για την κουλτούρα geek, κουλτούρα nerd, αλλά και γενικότερα για την pop κουλτούρα ως δομές, θα μπορούσαμε να επεξεργαστούμε ένα νέο σύνθετο ορισμό της κουλτούρας geek, κουλτούρας nerd ως εξής. Κουλτούρα geek, κουλτούρα nerd είναι μια δομή η οποία θέτει τα άτομα που προσδιορίζονται ως geeks και nerds στο κέντρο ενός πλαισίου, που περιλαμβάνει πολλά στον αριθμό σύνολα πολιτιστικών αγαθών, που είτε ανήκουν όλα σε ένα πεδίο πολιτιστικής παραγωγής, π.χ. τηλεοπτικές σειρές, επιτραπέζια παιχνίδια, σχέδιο, χειροτεχνία και άλλα, είτε σε μια συγκεκριμένη συσσωμάτωση πνευματικής ιδιοκτησίας, franchise, ζητώντας τους να παρέμβουν και να οικειοποιηθούν τα στοιχεία, text των συνόλων αυτών, μέσα από τη συλλογή πληροφοριών, τρίβια και ενθυμίων, memorabilia ή πρακτικών γνώσεων και δεξιοτήτων πάνω σε αυτά, χωρίς περιορισμό στον αριθμό των συνόλων πολιτιστικών αγαθών που μπορούν να ασχολούνται. Όσο και αν οι όροι geek και nerd διαφοροποιούνται μεταξύ τους, ένας πλήρης διαχωρισμός μεταξύ της geek culture και της nerd culture, με χρήση διαφορετικών ορισμών, δεν είναι δόκιμος, γιατί οι έννοιες είναι συγγενείς και συνυπάρχουν πάντα τόσο στη βιβλιογραφία όσο και στην καθομιλουμένη. Έχοντας πια ορίσει τόσο τη φανταστική κουλτούρα όσο και την κουλτούρα geek, κουλτούρα nerd, μπορούμε να προσδιορίσουμε ως λογική συνέπεια τις βασικές διαφορές μεταξύ των δύο αυτών κατηγοριών. Οι διαφορές αυτές συνοψίζονται στα εξής. Πρώτον, στη φανταστική κουλτούρα, την κεντρική θέση στο γενικότερο πλαίσιο κατέχουν τα σύνολα πολιτιστικών αγαθών που χαρακτηρίζονται από τα κοινά στοιχεία του παράξενου και του υπερφυσικού, ανεξάρτητα από το είδος τους. Ενώ στην κουλτούρα geek, κουλτούρα nerd, στο επίκεντρο του γενικού πλαισίου βρίσκονται οι καταναλωτές των πολιτιστικών αγαθών, που παρεμβαίνουν και οικειοποιούνται τα προσφερόμενα σε αυτούς πολιτιστικά αγαθά στο σύνολό τους. Δεύτερον, η ένταξη ενός πολιτιστικού αγαθού στο πλαίσιο της φανταστικής κουλτούρας προϋποθέτει την ύπαρξη σε αυτό του στοιχείου του φανταστικού, που συνοψίζεται στα στοιχεία του παράξενου και του υπερφυσικού. Ενώ το σύνολο πνευματικής ιδιοκτησίας, franchises, που μπορεί να αποτελούν αντικείμενα οικειοποίησης των ατόμων στην κουλτούρα geek, κουλτούρα nerd, δεν είναι απαραίτητο ότι έχουν κάποιο φανταστικό στοιχείο. Αν και η πλειοψηφία των συνόλων αυτών κινούνται γύρω από θέματα φανταστικού, έστω και στα πλαίσια της επιστημονικής φαντασίας ή του κινούμενου σχεδίου, αυτή δεν είναι απαραίτητη συνθήκη. Και υπάρχουν αρκετά σύνολα που διαφοροποιούνται από αυτό, όπως η κλασική λογοτεχνία, η pop μουσική, τα αθλήματα, συγκεκριμένες ιστορικές περίοδοι, επιστήμες όπως η φυσική και η αστρονομία και πολλά άλλα. Η κουλτούρα geek, κουλτούρα nerd έχει μελετηθεί εκτενώς τα τελευταία χρόνια ως κοινωνιολογικό και πολιτιστικό φαινόμενο και μέσα από αυτή τη μελέτη έχουν προταθεί επεξηγήσεις για τη διάδοσή της σε όλο τον κόσμο και σε μεγάλα στρώματα του νεανικού πληθυσμού. Μελετητές έχουν υποστηρίξει ότι η κουλτούρα geek, κουλτούρα nerd αποτελεί ένα σημαντικό βήμα της εξέλιξης των ανθρωπίνων κοινωνιών. Ο ιστορικός C.P. Snow το 1964 εισήγαγε τον όρο τρίτη κουλτούρα για να περιγράψει τον ενδιάμεσο χώρο μεταξύ της καθαρά επιστημονικής σκέψης και πρακτικής και της καθαρά καλλιτεχνικής δημιουργίας, όπου καλλιτέχνες, διανοούμενοι και επιστήμονες συναντώνται και εμπλέκονται μεταξύ τους σε δημιουργικό διάλογο. Ο μεταγενέστερος του John Brockman επεξεργάστηκε τον όρο και του έδωσε τη σημασία της κουλτούρας, όπου οι επιστήμονες έρχονται σε απευθείας επικοινωνία με το απέδευτο σε εισαγωγικά κοινό, χρησιμοποιώντας τις σύγχρονες τεχνολογίες επικοινωνίας για να παρουσιάσουν τη δουλειά τους εκλαϊκευμένη για μια πιο μαζική κατανάλωση. Και έτσι αναπτύσσεται μια νέα σχέση μεταξύ τους, με το κοινό να μπορεί να πληροφορηθεί, να κριτικάρει και να επιχειρήσει να αναπαράξει ή και να διευρύνει τη δουλειά των επιστημόνων. Τα μέλη του κοινού που κατέχουν τεχνικές γνώσεις άλλων πεδίων
π.χ. προγραμματισμού, σχεδίου, δημιουργίας εικόνας και ήχου, φτιάχνουν εργαλεία κατανόησης των επιστημονικών θεωριών, μερικά από τα οποία μπορεί να χρησιμοποιηθούν αργότερα από τους ίδιους τους επιστήμονες. Με την πάροδο του χρόνου, κάποια από αυτά τα άτομα αποκτούν μια επιστημονική γνώση και ικανότητα που έχει προκύψει από την ενασχόληση, και έτσι συμβάλλουν στην ανάπτυξη της επιστήμης. Μέσα από αυτή την πρακτική γεννήθηκε, σύμφωνα με τους μελετητές, η κουλτούρα nerd, δηλαδή το κομμάτι της κουλτούρας geek και κουλτούρας nerd που έχει να κάνει περισσότερο με την αποκόμιση πρακτικών γνώσεων επί ενός πεδίου, όπως η επιστήμη, για τη βελτίωση των ικανοτήτων των ατόμων. Αντίστοιχα, για την κουλτούρα geek, δηλαδή για το κομμάτι της κουλτούρας geek και κουλτούρας nerd που ασχολείται περισσότερο με την κατανάλωση και την οικειοποίηση των πολιτιστικών αγαθών pop κουλτούρας, έχει υποστηριχθεί η ενδιαφέρουσα άποψη ότι πρόκειται για την τρίτη νεανική αντικουλτούρα αμφισβήτηση του κατεστημένου. Η πρώτη κουλτούρα αμφισβήτησης που εμφανίστηκε τις δεκαετίες 1960 και 1970, οι hippies, συνασπίστηκαν γύρω από ιδανικά ειρήνης, αρμονίας, καλλιτεχνικής πρωτοπορίας και φυσικής ζωής. Ενώ η δεύτερη κουλτούρα αμφισβήτησης που εμφανίστηκε τη δεκαετία του 1980 και υπήρχε μέχρι πριν ελάχιστα χρόνια, οι yuppies, έβαλαν στο κέντρο της κοσμαντίληψής τους την ιδέα της επιτυχίας και της κοινωνικής ανόδου, που μετράται αποκλειστικά με υλικά αγαθά και στην οποία τα πολιτιστικά προϊόντα δεν έχουν καμιά αξία πέραν της καθαρά χρηματικής τους. Η κουλτούρα αμφισβήτησης ή αντικουλτούρα, counterculture του 21ου αιώνα, οι geeks, αντιστρατεύονται τόσο την κουλτούρα της φυσικής ζωής των hippies, όσο και την αναγνώριση του πολιτισμού καθαρά ως εμπορικό προϊόν επίδειξης των yuppies. Οι geeks χρησιμοποιούν εκτενώς το διαδίκτυο και γενικά την τεχνολογία, στην οποία έχουν εύκολη πρόσβαση, για να έρθουν σε επαφή και να αλληλεπιδράσουν μεταξύ τους σε παγκόσμια κλίμακα, και επιλέγουν να καταναλώσουν ή και να παράξουν πολιτιστικά αγαθά που τους βοηθούν να αποδράσουν από τις κοινωνικές συμβάσεις που οι παλαιότερες γενιές δημιούργησαν, όπως η προσποιητή εξωστρέφεια, αναπροσαρμόζοντας έτσι την αισθητική και την προσέγγιση προς τα πολιτιστικά προϊόντα ολόκληρης της γενιάς τους. Όπως οι κουλτούρες των hippies και των yuppies πριν από αυτούς μετατράπηκαν από αντικουλτούρες αμφισβήτησης σε κυρίαρχη κουλτούρα, mainstream, όταν τα άτομα που συνιστούσαν την καθεμιά έγιναν η βασική παραγωγική γενιά με αγοραστική δύναμη, έτσι και οι geeks είναι πια υπολογίσιμο μέγεθος τόσο από άποψη αγοραστικής δύναμης, όσο και από άποψη λήψης αποφάσεων, με τη σαφή προοπτική η κουλτούρα geek να μετατραπεί σύντομα σε κυρίαρχη κουλτούρα και να εμφανιστούν αντικουλτούρες αμφισβήτησής της. Στο χώρο της geek culture, nerd culture, παρατηρείται μια σημαντική ενασχόληση με τα συγκεκριμένα πολιτιστικά αγαθά στον έντυπο και κυρίως στον ηλεκτρονικό τύπο, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και γενικά σε ψηφιακά μέσα, από μεγάλο αριθμό χρηστών των ψηφιακών υπηρεσιών και καταναλωτών. Η ενασχόληση αυτή δεν εμπίπτει στην επιστημονική διαδικασία, αλλά περισσότερο στο πεδίο της δημοσιογραφικής και δοκιμιογραφικής ανάλυσης, και θα μπορούσε να χαρακτηριστεί με ευρία έννοια ως πολιτιστική παραγωγή αυτή, στο σημείο που παράγει και διαθέτει προς κατανάλωση, συνήθως χωρίς χρέωση, ψηφιακά πολιτιστικά προϊόντα, γραπτά κείμενα, βίντεο, ηχητικά αποσπάσματα, μιμίδια, άλλες μορφές περιεχομένου, με σκοπό την ενημέρωση του κοινού για νέες κυκλοφορίες και το σχολιασμό των πολιτιστικών αγαθών που παράγουν και διαθέτουν προς κατανάλωση η αναγνωρισμένη παραγωγή προϊόντων pop κουλτούρας. Αυτές οι λειτουργίες ενημέρωσης, σχολιασμού, παραγωγής περιεχομένου και προσφοράς γνώσεων επί των θεματικών πεδίων ικανοποιούν τις ανάγκες όλων των μελών της κοινότητας, τόσο των geeks για πληροφόρηση και συλλογή αντικειμένων, όσο και των nerds για απόκτηση ουσιαστικών γνώσεων και ικανοτήτων επί των πεδίων ανασχόλησής τους, και αποτελούν, μαζί με τα συνέδρια και τις εκδηλώσεις της κοινότητας, conventions, τους συνδετικούς κρίκους του κάθε fandom. Κάπου εδώ ολοκληρώσαμε το τρίτο επεισόδιο του podcast μας και μαζί του μια περιήγηση σε θεωρητικές έννοιες που είναι καλό να γνωρίζουμε στο ταξίδι μας προς ανακάλυψη κάποιων επιμέρους στοιχείων της pop κουλτούρας. Ολοκληρώσαμε, αν θέλετε, την πρώτη τριλογία της ιστορίας μας. Ήμουν ο Γιάννης Παπαδημητρόπουλος και αυτό ήταν ένα επεισόδιο της σειράς podcasts «Μα τι είναι επιτέλους αυτή η pop κουλτούρα?» του Mosaic Culture and Creativity. Μόλις ακούσατε άλλο ένα Mosaic podcast. Μία σειρά podcast του Mosaic Culture and Creativity που αναδεικνύει την καινοτομία και τη δημιουργικότητα.